Αχ, νομίζω πως είναι η κατάλληλη μέρα και ώρα να κάνω μια αρπαγούλα. Μελέτη! Μέρη! Τι κάνεις? Ετοιμάζομαι για δουλειά, τι κάνεις εδώ? Ετοιμάζεσαι για δουλειά? Ναι. Ξέχω τη δουλειά. Πλάκα μου κάνεις. Ήρθε η ώρα να σαρπάξω. Έπα μέσα! Αναρωτιόμουν ποιο είναι το όνομα, θα μου πεις ότι το έχουν πει φαντάζομαι πάρα πολύ. Από την πρώτη δημοτικού. Μελέτης είναι το μικρό. Που θα περιμέναμε όλοι το Ηλίας. Ακριβώς. Τα έχω. Είμαι ανάποδος άνθρωπος τώρα. Τι να κάνουμε. Διάβασα μια συνέντευξή σου κάπου που λες, ρε παιδί μου, ότι είσαι σε φάση με τη σύντροφό σου τώρα. Ναι, ναι. Βλέπετε διαφορετικούς ειδικούς για να τα βρείτε λίγο στη σχέση κτλ. Πηγαίναμε ως ζευγάρι. Ως ζευγάρι και τώρα. Και τώρα πηγαίνουμε και μόνοι μας. Όταν πηγαίνεις μόνος σου, επικεντρώνεσαι λίγο στα προβλήματα που υπάρχουν μέσα σου. Στα προβλήματα που έχουμε όλοι μας, τα οποία ως προβλήματα δεν τα θέλουμε και πολύ κοντά μας, οπότε τα καταχωνιάζουμε είτε σε κάποια κουτάκια και δεν θέλουμε να τα ανοίγουμε, είτε νομίζουμε ότι δεν τα έχουμε. Πότε βλέπεις την οικογένεια με τόσες ώρες εργασίας? Τη βλέπω τα Σαββατοκύριακα πρωί που δεν έχω γύρισμα και τα δευτερότριτα το βράδυ που δεν έχω παράσταση. Έρχονται να σε δουν στο θέατρο? Έρχονται. Ναι, η κόρη μου, ας πούμε, η μεγάλη, ναι, είναι φοβερός κριτής. Μου έχει πει, ας πούμε, για τη δουλειά μου, είναι ότι φαίνομαι μεγαλύτερος από την ηλικία μου. Ο γιος μου, ο οποίος είναι 7. Μου έχει πει το καλύτερο, μου λέει: εσύ δηλαδή είσαι συνέχεια πρωταγωνιστής. Πες μου λίγο στον ελεύθερο σου χρόνο τι σου αρέσει να κάνεις. Μου αρέσει να βλέπω μπάλα και μπάσκετ. Α, εντάξει, καλό αυτό. Ναι. Γιατί κάτι. Απλά είμαι πιο πολύ ποδοσφαιρόφιλος. Γενικά έχεις υπάρξει σε σκοτεινή περίοδο? Κοίτα, τις σκοτεινές στιγμές μας όλοι τις έχουμε. Σίγουρα. Οπότε ναι, περνάω περιόδους οι οποίες είναι πιο σκοτεινές, κυρίως μέσα μου, γιατί όταν έχεις να κάνεις και με οικογένεια και παιδιά, αυτό δεν μπορείς να το εξωτερικεύσεις και πολύ. Δηλαδή δεν φταίνε και σε τίποτα οι άνθρωποι που ζουν μαζί σου. Έχεις αποφασίσει να πεις ναι σε μια συνεργασία που την έκανες μόνο για οικονομικούς λόγους? Ναι, αμέ. Ναι, αυτό το έχω πει. Αλλά έτυχε να είναι και καλή συνεργασία. Έχει τύχει να αφήσω δουλειά γιατί δεν ήταν καλά τα οικονομικά. Παρόλο που ήξερα ότι θα είναι ωραία σαν αποτέλεσμα καλλιτεχνικό. Θα σε ενδιέφερε γενικά το κομμάτι το τηλεοπτικό όσον αφορά την παρουσίαση? Θα με ενδιέφερε σε ένα κόνσεπτ που θα μου άρεσε πολύ. Όπως? Τι να σου πω, ένα late night show, ας πούμε. Ναι. Βλέπεις εδώ πέρα τι ωραία που είναι. Υπέροχα. Είναι ένα γήπεδο μπάσκετ. Πες μου τώρα, θα παίξουμε και μπάσκετ. Φίλε μου, εγώ θα σου πρότεινα να ρίξουμε μερικά σουτάκια. Τολμάς να αποδεχτείς το challenge ή όχι? Το αποδέχομαι, αν και στο μπάσκετ δεν είμαι τόσο καλός όσο στο ποδόσφαιρο. Με αυτή την παλίτσα. Για δώσε. Με τα σουτάκια μας. Δικιά σου. Για λοιπόν, πάμε. Θα κάνω το καλύτερο που μπορώ. Είμαστε έτοιμοι? Έτοιμοι. Όποιες χάνουν στο μπάσκετ, κερδίζουν στην αγάπη. Μιλάμε για προπονημένο, όχι αστεία. Η Μερούλα έπαιξε μπαλίτσα όμως, εγώ αυτό έχω να πω. Είναι ικανή η Μέρη να κουνούσε την μπασκέτα. Πρώτο. Να έχει βάλει μπασκέτα ειδική που να την πήγαινε δεξιά-αριστερά. Πριν σχολιάσουμε την υπέροχη αρπαγή, να ευχαριστήσω πάρα πολύ το Δημοτικό Στάδιο Καλαθοσφαίρισης του Άλσους Βέικου για τη φιλοξενία και τον προπονητή που έκαναν εκείνη την ώρα προπονησούλα και μας είπε παιδιά. Τον προπονητή που έβαλε το καλάθι. Δεν τον ακούσατε ποτέ. Το καλάθι στο μοντάζ για να φανεί ότι έβαλε κάτι. Να ενημερώσω κι εγώ ότι έχουμε λάβει το λογαριασμό με τις ζημιές που κάνανε. Έλα! Μην ανησυχείτε. Έλα, λοιπόν. Μου άρεσε πάρα πολύ και η συζήτησή μας, γιατί έγινε και ήταν εκτενής η συζήτηση που κάναμε για τη σχέση του. Για τη σχέση του με τη σύζυγό του, όπου είναι πάρα πολλά χρόνια μαζί. Από πολύ μικρή μαζί, γιατί είναι 43 μόλις ο Μελέτης. Τον ρώτησα και την ηλικία του και μου την είπε. Εντάξει, τώρα φαίνεται, είναι ξεκάθαρο ότι έχουν δουλέψει πάρα πολύ. Έχουν πάει ένα βήμα παραπάνω τη σχέση, έχουν εμπαθύνει. Ωραίο είναι σαν ιδέα τώρα. Μεγάλη υπόθεση, παιδιά. Θέλουν να το στηρίξουν όλο αυτό. Μακάρι όλα τα ζευγάρια να κάνουν αυτό παρά που. Γιατί. Τώρα, να μην λέμε και. Μην κρυβόμαστε από το δάχτυλό μας. Παντρεύονται ζευγάρια παιδιά και χωρίζουν στον πρώτο χρόνο, στον δεύτερο χρόνο. Δύο δεν μπορεί μήνες να μην δουλέψει. Δύο μήνες χρόνο, δύο μήνες και σε τρεις. Έτσι. Και λένε είναι τελείως διαφορετικό να πηγαίνει ο καθένας μόνος του, γιατί πολλοί άνθρωποι επιλέγουν να κάνουν ψυχοθεραπεία. Και είναι τελείως διαφορετικό να είναι κάτι που κάνεις μαζί με τον άλλον. Είναι τελείως διαφορετική θεραπεία και τελείως διαφορετικό αυτό που τελικά κερδίζει για τον άλλον. Κάνουν και τα δύο, έτσι. Ναι, κάνουν και τα δύο, αλλά πρώτα πήγαν μαζί. Πήγαμε μια ερωτησούλα την ομάδα ολόκληρη θέλω να κάνω. Μήπως η αρπαγή είχε κάποιο σκοπό σήμερα που έγινε? Ακούστε να σας πω, οι αρπαγές πάντα έχουν κάποιο σκοπό, εξυπηρετούν κάποια συμφέροντα. Και βλέπετε ότι το γεγονός ότι πηγαίνουν και οι δύο σε ειδικό και σαν ζευγάρι και μεμονωμένα, τους έχει βοηθήσει και να κρατήσουν ζεστή την οικογένειά τους και τα παιδιά τους να είναι μαζί τους πολύ οκ. Okay. Μα και έχουν και τη διάθεση να το κάνουν αυτό, έτσι. Έχουν διάθεση, δηλαδή δεν είναι ταμπού να πει ο ένας ή ο άλλος τι μου ζητάς τώρα να πάω σε ψυχολόγο, τι να συζητήσω, μια χαρά είμαστε. Κατά συνήθως αυτό γίνεται. Θέλει ο ένας από τους δύο. Εδώ τα συμφωνήσανε, πάμε για να κρατήσουμε τη σχέση μας ζωντανή.
Για να πω και εγώ τη δική μου την πλευρά, τώρα λίγο πιο σοβαρά. Είναι το καλύτερο δώρο που μπορείτε να κάνετε στον εαυτό σας και στις σχέσεις σας. Αυτό πιστεύω εγώ. Και επίσης θέλω να προσθέσω κάτι, γιατί το γνωρίζω προσωπικά. Είχα συμμετάσχει στην ταινία στο Bachelor, που ήταν πρωταγωνιστής ο Μελέτης Ήλιας, μαζί με τον Νίβο, θυμάμαι τότε, Γιάννη Τσιμιτσέλη και όλα αυτά. Και ήταν όλοι με έκαναν να νιώσω πάρα πολύ άνετα, αλλά κυρίως ο Μελέτης μου έλεγε αστιάκι αυτά και με χαλάρωσε. Γιατί εντάξει, όσο να είναι μικρός ο ρόλος μου, αλλά το χρειαζόμουν. Τον βλέπουμε θεατρικά στην υπέροχη παράσταση φίλου Μένα Μαρτουράνο, που είναι στο θέατρο Δημήτρης Χόρν, που πραγματικά είναι εκπληκτικός μαζί με τη Μαρία Ναφλιώτου.